Berekméri Ágnes vagyok, közel 3 évtizede Görögországban élő magyar. Tartsanak velem, fedezzük fel együtt Görögország vidékeit és ízeit. Évia szigetén vagyunk Görögországban. Ez egy elég ismeretlen sziget a magyar turisták számára. Ez a kis falu 6 kilométerre található Limnitől. Körülbelül 300-an laknak a kis faluban. Többnyire újabb házak találhatók a faluban. Nincs semmi különös érdekesség, hogy úgy mondjam, látnivaló magában a faluban, de az egész vidék és egész Észak-Évia óriási történelemmel rendelkezik. A kis falunak a neve Mandanika volt, mielőtt a Daphni nevet kapta volna. A falu lakosai egyszerű emberek, többnyire mezőgazdászattal foglalkoznak, vannak páran, akik lejárnak a kisvároskánkba, Limnibe dolgozni. Én 8 éve kerültem ide, erre a helyre, és azóta próbálom felvenni ezt a vidéki lassabb ritmust, de a vendégeim, akik ma velem vannak egy kávéra, ők sokkal régebb kerültek ide a szigetre. Kalimera Maro. Kalimera. Kalimera. Εσείς πότε ήρθατε εδώ στην Εύβοια? Εγώ στην Εύβοια ήρθα τον Ιούνιο του 88. Αρκετό καιρό. Ναι, πολλά χρόνια. Ηλία, μαζί ήρθατε? Όχι. Εγώ είχα έρθει πιο παλιά. Είχα έρθει μετά που έγινα πρόσφυγας στην Κύπρο. Μάλιστα. Το 1974 είχα γίνει πρόσφυγας και το 1976 έφυγα από την Κύπρο και ήρθα να δουλέψω στην εταιρεία σκαλιστήρι στο Μαντούδι. Μάλιστα. Είμαι εδώ από το 1976. Γιατί το 1974 έγινες πρόσφυγας και όχι το 1975? Το 1974... Τα γεγονότα δεν ήταν το 1975 στην Κύπρο? Όχι, τον Ιούλιο του 1974. Είχε γίνει η εισβολή της Τουρκίας στην Κύπρο. Ναι. Και το μέρος που είχε γίνει η εισβολή ήταν στην Κερίνια. Εσύ είσαι από εκεί ακριβώς? Είμαι από την Κερίνια, αλλά στη συνέχεια οι Τούρκοι προχώρησαν και κατέλαβαν το 40% του βόρειου τμήματος της Κύπρου. Μάλιστα. Οπότε είχα μείνει χωρίς σπίτι, είχα μείνει χωρίς δουλειά. Από μία μέρα στην άλλη έγινε αυτό? Από μία μέρα στην άλλη, ναι. Δηλαδή πώς έφυγες από το σπίτι σου, ας πούμε? Εγώ τότε ήμουν... Ήξερες ότι έρχονται και φεύγουν, ο κόσμος τι έκανε? Κανένας δεν πίστευε ότι τον 20ο αιώνα θα γινόταν η εισβολή στην Κύπρο. Μάλιστα. Αλλά η όλη υπόθεση ήταν προδομένη. Όλοι βάλανε το χεράκι τους, συμπεριλαμβανομένων και των Κυπρίων, της Ελλάδος, της Τουρκίας, των Άγγλων και των Αμερικανών. Και έγινε η εισβολή για να κατακτήσουν, να διχοτομήσουν με κάποιο τρόπο την Κύπρο. Και ο κόσμος ήξερε, δηλαδή προλάβανε να φύγουν από τα σπίτια τους ή δεν το ξέρανε? Την τελευταία στιγμή, μόλις άρχισαν οι βομβαρδισμοί, όλοι φύγανε. Ήτανε από φύγει τότε. Δηλαδή όπως με τα ρούχα που είχαν πάνω τους φύγανε? Με τα ρούχα τίποτε, διότι λέγανε μια εισβολή είναι ένα σκηνικό, το βράδυ θα γυρίσουμε όλοι πίσω. Και αυτοί που μέναν, κάποιους που πιάσανε εκεί, ας το πούμε έτσι, αυτοί τι πάθανε κάποιοι, έγιναν βαρβαρότητες ή δεν έγιναν? Έχουν γίνει πολλές βαρβαρότητες, ιδίως τις πρώτες μέρες σκοτώνανε ψυχρό και βιάζανε γυναίκες ψυχρό. Όσοι πρόλαβαν φύγανε
και πήγανε σε ένα παραλιακό ξενοδοχείο και εγκλωβιστήκαν εκεί. Υπό την προστασία, σε εισαγωγικά, των Ηνωμένων Εθνών. Άλλοι πήγανε σε πιο μακρινά χωριά και πάλι εγκλωβιστήκαν εκεί. Ήμουνα εκεί στο χωριό τότε όταν είχαν γίνει, βλέπαμε τα αεροπλάνα που ρίχναν τις Ναπάλ και δεν ξέραμε τι ήταν. Δηλαδή στεκόμαστε έξω και κοιτάζαμε τον ουρανό που πέφταν οι βόμβες κάτω. Και μετά όταν είπαν ότι πλησιάζουν οι Τούρκοι εκεί, πήγαμε Λευκοσία. Στη Λευκοσία έμεινε ο αδερφός μου, μείναμε εκεί. Μετά έγινε η δεύτερη εισβολή και φύγαμε όλοι μαζί. Από εκεί και πήγαμε σε έναν άλλο χωριό, ακόμα πιο μακριά, μέχρι να ηρεμήσουν κάπως τα πράγματα και μετά ξαναγυρίσαμε Λευκοσία και μέναμε μαζί με τον αδερφό μου εκεί. Έχω μερικές φωτογραφίες, τις οποίες όμως δανείστηκα από συγγενείς που ήταν στη Λευκοσία και δεν χάσανε τα προσωπικά τους αντικείμενα. Εγώ το 1974 είχα χάσει όλα τα προσωπικά μου αντικείμενα. Από φωτογραφίες, τα πάντα. Θα ανάψω απόψε ένα κερί με μουσική λυπητερή, κερίνια μου. Να'ρθεί το φως και να με βρει, να ανοίξει μνήμη την πληγή, κερίνια μου. Θα μπω με ένα παλιό βιολί μες του σπιτιού μου την αυλή, κερίνια μου, κερίνια μου. Να σε χορέψω μια στροφή σαν άντρας που έχει τρελαθεί, κερίνια μου, κερίνια μου. Ύστερα θα έρθει μια βροχή σαν ζυγαριά στην αντοχή, κερίνια μου. Οι νότες τέρμα θα ανεβούν, με μαϊσταγόνες θα μας βρουν, κερίνια μου. Θα πω με ένα παλιό βιολί μες του σπιτιού μου την αυλή, κερίνια μου, κερίνια μου. Να σε χορέψω μια στροφή σαν άντρας που έχει τρελαθεί, κερίνια μου, κερίνια μου. Οπότε αυτή η ιστορία που έχετε εσείς είναι μια ιστορία βαριά, κληρονομιά βαριά, μνήμες βαριές. Και ζείτε εδώ πόσα χρόνια τώρα, από το 75? 76, Ιούλιο του 76. Στα μεταλλεία της Καλιστήρης στο Μαντούδι, στη Φλωτασιόν συγκεκριμένα. Α, μάλιστα. Οπότε τώρα αν πάμε στη Λαϊκή, μπορείς να μας δείξεις και πού δούλευες εκεί? Ναι, την τοποθεσία τώρα. Την τοποθεσία, ναι. Πολλά άτομα δουλεύανε? Ναι, είμαστε περίπου 120, σε κάποια φάση 150 άτομα. Δηλαδή μπορούμε να πούμε ότι όλη αυτή η περιοχή ζούσε καλά τότε που ήταν η εταιρεία ενεργή? Ναι, όλα τα χωριά εδώ, η Δάφνη, το Μαντούδι και Χριέζ, η Κουρκουλή πάνω, η Σκεπαστή, όλα αυτά τα χωριά, περισσότεροι από όλα αυτά τα χωριά, δουλεύανε στην εταιρεία. Όταν πρώτο ήρθα, δεν υπήρχαν τέτοια σπίτια. Ναι. Ήτανε φτωχικά σπίτια. Όπως εκείνο το μικρό εκεί, ας πούμε, έχει ένα μικρό σπίτι. Ναι, όπως εκείνο το μικρό. Ναι. Και όλα αυτά τα μεγαλύτερα καινούρια μετά το έγιναν 76. Λόγω εταιρείας που λόγω ο κόσμος δούλευε. Πέφτανε πολλά λεφτά στην διότι περιοχή. Ήταν οικογένειες που είχαν και 4 άτομα που δουλεύαν. Γιατί ο μισθός δεν πρέπει να ήταν και πάρα πολύ ψηλός, ή ήταν ψηλός? Ήταν πιο ψηλός από άλλα μέρη της Ελλάδος. Ναι, τότε. Ωραία, θα δούμε και εκεί που θα πάμε στη Λαϊκή και θα πιούμε το καφεδάκι μας. Ωραία. Και θα είμαστε εντάξει.
Τα πλούτια αυτά και τα καλά τι να τα κάνω, εγώ αδέρφια μου μερόνυχτα ποθώ. Λίγο θυμάρι να μυρίσω κι ας πεθάνω, σε μια γνωστή κορφή να ανέβω κι ας χαθώ. Ψηλά στις στάνες, στα λιοτρίδια και στα λόνια, και στου χωριού μου τις πλαγιές και τους γκρεμούς, εκεί η ψυχή μου ανηφορίζει από χρόνια και η φωνή μου τραγουδάει με λιγμούς. Τι κάνεις, Οξάνα, πώς στη Λαϊκή? Τι ψώνισες? Πολλά πράγματα. Πολλά, γιατί τι θα κάνεις, λαχανοδολμάδες? Όχι, θα φτιάξουμε τσιγαριστό λάχανο. Τσιγαριστό λάχανο, θα μου κάνεις κάποια στιγμή να δω πώς είναι. Βεβαίως. Η Λαϊκή, εντάξει, έχει πράγματα πολλά. Έχει πράγματα. Ωραία. Κοιτά, θα τα βρείτε. Πάμε να ψωνίσουμε τότε. Okay. Τι είναι αυτό εδώ? Κεράκι. Και τι το κάνουμε? Έλα Μάρο, τι το κάνουμε αυτό, το ξέρεις? Αυτό χρειάζεται παντού. Εγώ κάνω κυροαληφή για τα εγκάβματα. Α, κάνουμε κυροαληφή. Πόσο το έχετε αυτό το κομμάτι? 6. Εάν κάνεις, εγώ έκανα και κρέμες προσώπου που χρειάζεται. Δηλαδή μόνο κερί είναι αυτό? Κερί τίποτα άλλο, μέλισσας. Από πού είστε εσείς και τα Κερασιά? Και αυτά τι μέλια είναι? Αυτό είναι έλατο. 8 ευρώ. Αυτό είναι πεύκος. 7. Λίγο ανθόμελο εκεί, ρίκι, πρωτοκαλιά και πέρα έχει 8. Αυτά 8 και αυτό 8. Τι είναι αυτό? Θυμάρε 10. Θυμάρι. Ποιο είναι το καλύτερο μέλι? Το καλύτερο είναι έλατος και πεύκος. Και αυτό γιατί είναι πιο ακριβό όμως, το θυμάρι? Όπως ο βασιλικός που μου σκουβολάει, έχει κάποια ευωδιά. Αλλά στο σώμα του ανθρώπου όμως αυτά είναι τα καλύτερα. Και αυτό καλό μέλι. Και το έλατο πάρα πολύ. Ναι. Και τις μέλισσες σας που τα βάζετε? Εκεί πάνω στη Κερασιά έχετε? Αυτή την εποχή θα πάμε σε πιο χυμαδιά μέλια. Τα έχω στη βάθια, προς τη βάθια, το Χαλκίδα. Α, κάτω, ναι. Γιατί μας εδώ κάνει χειμώνα τώρα. Όλα είναι ωραία. Από την Κερασιά είναι βαρύ. Και αυτό το τρώμε έτσι όπως είναι, με το κουταλάκι? Πόσο το έχετε αυτό? 5 το έχω, 4 το πάρω. Το κεράκι, το μασά του κεράκι το πετάς. Αλλά και λίγο να φας δεν περάσει, καλό κάνει. Ρίγανη. Και θυμάρι, Αυτό είναι η θρούπη. Θρούπη? Ναι. Α, ωραίο. Πόσο τα έχετε αυτά? Από 2. Από 2. Ωραία είναι αυτά, μεγάλα. Από πού είναι αυτά τα μανταρίνια? Αυτά το Άργος κάτω. Από το Άργος? Ναι. Και τα πορτοκάλια? Από πού είναι? Άργος και τα 2. Άργος και τα 2. Αυτά τα σαγκουίνια είναι αυτά που έχουν το κόκκινο μέσα το αίμα. Αυτό είναι το κόκκινο. Να δοκιμάσουμε ένα? Για να δούμε πώς είναι. Έλα να δούμε, να τα πετάξουμε κάτω. Και τα λαχανικά από πού τα έχετε? Είναι Κρήτης, να τα γράφουμε. Α, και δεν έχετε κάτι δόπιο εδώ? Ναι. Δεν είναι τώρα? Δεν είναι υπαίθρια, τώρα είναι θερμοκηπίου. Τώρα είναι όλα θερμοκηπίου. Υπάρχει τίποτα που είναι τώρα? Βέβαια, είναι εποχής? Τα άλλα μανταρίνια, αυτά λεμόνια. Που είναι, μόνο αυτά είναι που είναι της ώρας, ναι. Ωραίες είναι οι ελιές. Τι είναι? Για πείτε μου αυτό τι είναι? Σταφίδα. Τι σημαίνει ότι είναι σταφίδα? Ότι τα πατάτε? Είναι με αλάτι αυτό? Είναι αυτό? όλες με αλάτι. Όλες. Αυτό είναι εξιδάτι όμως, δηλαδή έχει και εξίδι και αλάτι. Έχει εξίδι και αλάτι. Αυτή είναι τσακισμένη, δεν έχει ξίδι. Α, δεν έχει καθόλου? Είναι εξιδάτι σκούρι, τελείωσε κιόλας. Και κόκκινη, και η πράσινη εκείνη δεν έχει ξίδι. Πάντως όλες είναι με αλάτι, έτσι? Όλες και μερικές δεν έχουν ξίδι. Η τιμή είναι ίδια. Η τιμή είναι πάνω κάτω ίδια, με συγγνώμη το μέγεθος για την τιμή. Το μέγεθος. Το πιο μεγάλο είναι σε μέγεθος αυτό? Ναι, είναι όλες ίδιες. Λέγεται κόκκινη. Αυτή είναι κόκκινη. Γιατί? Δεν είναι ούτε μαύρη, ούτε πράσινη. Να δω πώς είναι. Ναι, είναι πολύ ωραία η ανώστη. Μαρό, για πάρε να δεις. Ποιος αρέσει?
Πολύ ωραίο. Αυτό εκεί τι είναι πάνω? Είναι ελιές σε δοχείο και μέλι. Οι ελιές είναι διαφορετικές από αυτές? Όχι, είναι πράσινη από αυτή. Από αυτή είναι εδώ είναι. Ναι. Να δω και αυτό λίγο πώς είναι. Πιο πικάντικη αυτή, πιο... Ωραίες. Αυτό εδώ τι είναι? Κεραλιφή. Για κάψιμο, σύγκαμα, έγκαυμα. Σαπουνάκια. Μιλαδιού. Τα φτιάχνετε εσείς όλα αυτά? Πολύ ωραία, ναι. Αυτά είναι φασόλια, αυτά. Μαυρομάτικα. Σ' αρέσουν αυτά, πώς τα φτιάχνεις? Εγώ τα κάνω σαλάτα μαζί με χόρτα. Σαλάτα. Ωραία είναι. Και αυτά πώς τα κάνεις, κοκκινιστά? Αυτά είναι φασόλια πάλι, πολύ ωραία, χάντρες. Γίνονται και με κρέα. Κοκκινιστές. Και αυτό σου πίτσα, και εσύ. Και εγώ σου πίτσα το κάνω. Και αυτό στο φούρνο, γίγαντες. Πολύ ωραίες είναι. Πάμε. Τα βάλω μέσα. Επίτηδες για να είναι πιο όμορφα. Α, και για να μπουν καλά στο κουτί, Ναι. Ωραία. Στην Ιταλία τα βάζουν ίσα, εδώ πέρα στην Ελλάδα τα θέλουν γυριστά. Στην Ιταλία ίσια. Α, δεν το ξέρω αυτό. Στην Ιταλία ίσα. Ναι. Εδώ πέρα τα παίρνουν... Ωραία. Γεια, θα πάρουμε τώρα το τυράκι. Τι κάνετε, καλά είστε? Καλά, εσείς τι κάνετε? Θέλουμε να πάρουμε κάτι ωραίο τυράκι. Ό,τι δεν γουστάρετε. Για να φτιάξουμε αύριο μια ωραία πιτούλα. Ό,τι θέλει η κυρία. Η κυρία Μάρο εδώ ξέρει τι θα πάρουμε. Αλφότυρο. Φρέσκο. Όλα με το τιμή. Περίπου γύρω στο 1,5 κιλό. 1,5 κιλό θα είναι αυτό. Ναι. Για να δούμε. Όχι, παραπάνω. 200 τα πίσω. Όχι, είναι πολύ. Για να δω. Το πετύχαμε, 1,5 κιλό. Εντάξει. Ωραία. Το γιαούρτι πώς έχει. Το φτιάχνετε εσείς ο ίδιος? Όλα παραγωγής μας, γράφουμε. Όλα παραγωγής Πολύ μας. ωραία, πολύ ωραία. Όλα παραγωγής μας. Αυτό εκεί τι? 3 ευρώ το κομμάτι. Βάλε μου και ένα γιαούρτι. Τι είναι πρόβιο είναι αυτό? Άλλο κυρία. Για την ώρα θα φτάσει. Εντάξει. Αυτό στο τέλος τι είναι που έχετε εκεί? Μιτζίδα τριμμένη. Α, για μακαρόνια. Για μακαρόνια, σπαγγέτι. Πόσο το έχετε το κιλό? 8. Και αυτό εδώ που έχετε με τις φέτες? 11. Τι είναι? Σαγανάκι. Α, σαγανάκι. Εντάξει, ωραία. Κάτσε να τα πάρω εγώ για τώρα. Ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά. Ωραία, και εμείς ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ, γεια σας. Πάντως ξέρεις τη λίμνη, είναι 1 ευρώ η πατάτα. Δεν ξέρω. Δηλαδή είναι, ναι. Εγώ είμαι παραγωγός. Θα παράγω εγώ τα φτιάχνω. Πού? Ξέρετε που είναι η Στενή? Ναι, Εκεί είμαι κοντά. Δίπλα από τη Στενή είμαι, 5 χιλιόμετρα. μάλιστα. Εκεί γίνεται καλή πατάτα γιατί είναι ψηλά. Είμαι κάτω από τη Δύρπη, στους τρόπονες της Δύρπης. Εκεί έχετε και καστανιές πολλές, Ναι. Στους τρόπονες, πίσω από τη Δύρπη. Ναι. Κάτι άγρια ραδικάκια μες στο χιόνι, τριγκαλαμίνα. Έχει. Πολύ ωραίο. Γιατί πήγαμε μέχρι το Ξεροβούνι, πώς το λέτε? Ξεροβούνι, ναι. 1,5 κιλό σπανάκι. Και 2,5, 1,20 κιλό. Τις κοιτάζω γιατί έχουν τρύπες. Ναι, και όταν είναι η τρύπα έχει μέσα σκουλικάκι. Είναι λίτα, λέγεται αυτό. Πώς λέγεται? Λίτα. Το Και σκουλίκι. η λίτα είναι σκουλίκι που τρυπάει τη πατάτα. Γι' αυτό τις κοιτάζω. 4, 5 και 5-10. Ορίστε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ωραία, φτάνω. 1,10, 1 ευρώ. Τα πλούτια αυτά και τα καλά, τι να τα κάνω? Εγώ αδέρφια μου μερόνυχτα ποθώ. Λίγο θυμάρι να μυρίσω κι ας πεθάνω, σε μια γνωστή κορφή να ανέβω κι ας χαθώ. Ψηλά στις στάνες, στα λιοτρίβια και στα λόνια, και στου χωριού μου τις πλαγιές και τους γκρεμούς,
Εκεί η ψυχή μου ανηφορίζει από χρόνια και η φωνή μου τραγουδάει με λιγμούς. Εδώ δούλευες? Ναι, εδώ στην Φλοτασιόν. Εδώ είναι μια τοποθεσία που λέγεται φούρνη. Όλα τα μεταλλεία από τα διάφορα ταμάρια ερχόντουσαν εδώ. Τα μεταλλεία όταν λες ο λευκόλιθος. Ο λευκόλιθος, ναι. Ο λευκόλιθος είναι η πρώτη ύλη για την κατασκευή πυρότουβλων. Άρα για τα σπίτια, δηλαδή κατασκευή κτηρίων, εργοστάσιων, κτηρίων γενικώς. Για υψηκάμινους. Δηλαδή είναι πολύ σημαντικό υλικό αυτό. Βέβαια, και αντέχει στις ψηλές θερμοκρασίες. Και η Εύβοια φημίζεται για το λευκόλιθο, Ναι, έχει είναι πολύ πλούσια, λευκόλιθο. ένα μεγάλο μέρος του λευκόλιθου έχει εξαντληθεί, αλλά ακόμα υπάρχει λευκόλιθος υπογείως. Ναι, το οποίο πρέπει να γίνει εξόρυξη. Ηλία, τι ήταν αυτά τα κτίρια εδώ πίσω? Αυτά τα κτίρια ήταν αποθήκες όπου αποθηκεύανε το λευκόλιθο ομό ή ψημένο για εξαγωγές. Μάλιστα. Όλα τα προϊόντα ερχόνται από τους φούρνους, μετά που τα καθαρίζανε, ερχόντουσαν εδώ για εξαγωγή στο εξωτερικό. Όπως είναι η πέτρα ή το σπάγανε και ερχόταν άλλα εδώ? σπασμένα και άλλα σε μορφή καυστικής ή επεξεργασμένα. Και από εδώ γινόταν η εξαγωγή από το λιμάνι εκεί. Εδώ απέναντί μας έχουμε το Αιγαίο. Το Αιγαίο, ναι. Να σε ρωτήσω για το λευκόλιθο, ήταν καλή η ποιότητά του? Ήταν άριστη ποιότητα. Ναι. Μεγάλες εξαγωγές γινόντουσαν στη Γερμανία. Και τι φτιάχνανε, δηλαδή είπαμε για τα κτίρια που φτιάχνανε, πού αλλού το χρησιμοποιούσανε? Κυρίως σε υψηκάμινους. Όχι σε τζάκια, διότι αυτός ο λευκόλιθος ήταν για υψηλές θερμοκρασίες. Άρα κάτι είπες για διαστημόπλια, κάτι τέτοιο? Ναι, ακόμα και σε διαστημόπλια, το μπροστινό μέρος του διαστημοπλίου, διότι άντεχε σε θερμοκρασίες μέχρι 2.000 βαθμούς. Και τι, εξάγαμε εμείς από εδώ λευκόλιθο πού, στην Αμερική, στη Ρωσία ή πώς έγινε? Και Αμερική γινόταν, Ρωσία δεν ξέρω αν γινόταν εξαγωγή. Πάντως στην Αμερική, Γερμανία. Και οι Γερμανοί ύστερα αυτοί το στέλνανε και αλλού. Ναι. Μπορεί να κάνανε πάλι μια εξαγωγή ή... Βεβαίως, μετά από επεξεργασία που κάνανε και αυτοί, τυποποίηση, το στέλνανε σε άλλες χώρες. Μάλιστα. Πάμε μία βόλτα και στο λιμάνι για να δούμε πώς ήταν. Πάμε με το αυτοκίνητο από γύρω. Ωραία, πάμε. Ηλία, ήρθαμε στο παλιό λιμάνι, Μάρο. Έχετε έρθει πολλές φορές εδώ, όπως και εγώ. Τι ήταν εδώ, τι γινόταν από εδώ? Ήταν το λιμάνι που εφορτώναν το λευκόλιθο για εξαγωγές. Από τα μεταλλεία του σκαλιστήρι που δουλεύαν, αυτά που είχαμε δει προηγουμένως. Φτιάχτηκε τελευταία το λιμάνι αυτό το μεγάλο, μετά από τις φορτώσεις που διαλυθήκαν τα πάντα, και ελπίζουμε, εφόσον έχει γίνει μια πάρα πολύ καλή δουλειά εδώ, να βάλουν, όπως λένε, και τα ferry boat για να φεύγουν τα καράβια από εδώ και να είναι σε τακτικές γραμμές με τα νησιά αυτά που έχουμε. Γιατί είναι ωραίο, καινούριο τώρα αυτό. Ναι. Μπορεί οπότε να γίνουν πάλι. Έχουν πρόσβαση και από τα νησιά εδώ και από εδώ στα νησιά για να αυξηθεί ο τουρισμός και στην Εύβοια, που θα είναι καλό για όλους εμάς. Μακάρι να γίνει έτσι. Πολύ ωραίο θα ήταν. Mára és Iliász házában vagyunk,
Voltunk a piacon, bevásároltunk, és most szeretnénk valami finomat főzni. Már ott a megérepsουμε σήμερα, πήγαμε στη λαϊκή, τι ψωνίσαμε, αγοράσαμε γλυκιά με ζήτρα και τώρα τι θα φτιάξουμε? Θα φτιάξουμε κυπριακά μπουρέκια. Πολύ ωραία. Με ζήθρα και με φέτα. Θα κάνουμε δύο είδη, και αλμυρά και γλυκά. Ωραία. Πώς το αρχίζουμε, τώρα τι θα έχουμε? αρχίσουμε τη ζύμη. Έχω περάσει από το κόσκινο το αλεύρι. Θα ρίξω μέσα τώρα ένα κουταλάκι αλάτι. Πόσο αλεύρι έχεις εκεί? 7 κούπες. 7 κούπες αλεύρι. Τέτοιες κούπες? Ναι. 250 ml περίπου η κούπα. Περίπου 200, κάπου εκεί. Ωραία. Θα ρίξω επίσης 2 κουταλάκια ζάχαρη. Ωραία. Γιατί η ζάχαρη το βοηθάει να παίρνει χρώμα. Θα το ανακατέψω λίγο. Ωραία. Και μετά θα ρίξουμε ένα ποτηράκι λαδάκι. Ελαιόλαδο, έτσι, πάντα. Πάντα ελαιόλαδο. Οπότε αυτό φεύγει. Και τώρα αρχίζω με τα χέρια να το φέρνω. Και το ανακατεύουμε αυτό. Και θα το ρίξουμε γι' αυτό μετά. Το νεράκι. Αυτή είναι μια κυπριακή πίτα. Κυπριακό φύλλο. Φύλλο, δηλαδή έχει διαφορά από τα φύλλα που κάνουν στην Ελλάδα. Δεν ξέρω αν βάζουν τόσο πολύ λάδι, ίσως να βάζουν πιο λίγο, δεν ξέρω. Εμείς πάντα το φύλλο το φτιάχνουμε με αυτόν τον τρόπο. Και στην Κύπρο αυτό που κάνω τώρα λέγεται ρύζιασμα. Ρύζιασμα. Ρύζιασμα, ναι. Αυτό που κάνεις Αυτό τώρα το λέγεται τρίψιμο, ρύζιασμα. Μάλιστα. Ναι. Αυτό το τρίβουμε έτσι για να απορροφήσει το αλεύρι, το λάδι και να είναι πολύ τραγανό. Κατάλαβα. Το φύλλο που θα φτιάξουμε το μπουρέκι. Και εσύ από πού έμαθες να τα κάνεις αυτά? Από τη μαμά, από τη μαμά σου? Από τη σχολή, από την αγγλική σχολή που πήγαινα, γιατί κάναμε εκεί 2 ώρες κάθε εβδομάδα οικοκυρικά, domestic science. Ναι, ήταν αγγλική σχολή. Ναι, σε αγγλική σχολή, ναι. Μάλιστα, και μαθαίνατε τέτοια πράγματα εκεί, 2 ώρες την εβδομάδα. Τι άλλο σας μαθαίνατε, πώς να μαγειρεύετε, πώς να κρατάτε το σπίτι? Σε διάφορα τέτοια γλυκά, φαγητά. Επίσης 2 ώρες την εβδομάδα ήταν και αντιμεράψιμο, συν όλα τα άλλα τα μαθήματα. Μάλιστα. Που διδάσκονται εδώ τώρα. Στα σχολεία. Στα σχολεία εδώ, ναι. Γιατί η χώρα σας πότε απελευθερώθηκε? Ξέρω ότι ήταν οι Άγγλοι περίπου 100 χρόνια στην Κύπρο. Ναι. Από το 897, αν δεν απατώμε, και φύγαν οι Άγγλοι, τρόπος που λέγει φύγαν, το 1960. Το 60. Ναι. Και μετά όμως κρατήθηκε η αγγλική γλώσσα σαν μία από τις επίσημες γλώσσες της Κύπρου, έτσι. Και η σχολή, και οι σχολές. Η σχολή η δική μας. Παλιά ήταν η αγγλική σχολή Θηλαίων και αγγλική σχολή Αγοριών. Τώρα όμως είναι μία σχολή. Τελείωσε το... Πώς το είπες αυτό που κάνεις? Ρύζιασμα. Τέλειωσε το ρύζιασμα. Α, ωραία, γίνεται το ζύμωμα. Θέλει δουλίτσα όμως, όχι πάρα πολύ. Έτσι με το χέρι. Ξέρεις, στην Ουγγαρία δεν το κάνουν έτσι. Πιο πολύ έτσι το κάνουν στο ζύμωμα. Ενώ εδώ στην Ελλάδα το κάνουν έτσι. Θέλει πάγκο, γι' αυτό έχω αυτόν εκεί που θα ανοίξουμε το φύλλο. Α, εκεί. Στην Κύπρο έτσι το ζύμωμα. Να σε ρωτήσω, έχουμε και αυτό εδώ το κέικ. Στην Κύπρο έχουν τις ίδιες συνήθειες, όπως εδώ ας πούμε έρχεται κάποιος και οπωσδήποτε τον περιμένουν είτε με κέικ, είτε με κουλουράκια, με καφεδάκι, με πορτοκαλάδες. Και στην το ίδιο κάνουμε. Αυτό, ναι, με καφέ, με κουλουράκια, με κέικ. Πολλοί όμως σερβίρουν γλυκό του κουταλιού, όσοι έχουν. Το κάνουν με το ίδιο τρόπο όπως στην Ελλάδα, το γλυκό του κουταλιού, δηλαδή κάποιο φρούτο, ζάχαρη, βράσιμο. Εκεί πιο πολύ κάνουν το καρύδάκι, το φρέσκο γλυκό, που είναι πάρα πολύ ωραίο. Έχει καρύδια πολλά η Κύπρος? Όχι ιδιαίτερα. Πάρα πολλά, αλλά εντάξει, βρίσκουν ας πούμε ορισμένα φρέσκα για να κάνουν γλυκό. Οπότε όταν έρχεται κάποιος ας πούμε επίσκεψη μπορεί
να περιμένει ότι θα τον κεράσουν κάποιο κέικ. Το κέικ είναι αγγλική λέξη. Ναι, Έτσι έρχεται κάποιο κέικ και μετά το καφεδάκι και αν ας πούμε η επίσκεψη τραβήξει και είναι μέχρι το βράδυ κάθονται, συνήθως βγάζουν και λίγο φαγητό, λίγο τυράκι. Οπωσδήποτε. Λίγο τυράκι, εκεί έχουμε το κυπριακό χαλούμι. Μπράβο, ναι, το χαλούμι. Τι είναι το χαλούμι, γιατί όλο το ακούω χαλούμι, τι είναι αυτό το κυπριακό χαλούμι? Το χαλούμι είναι το κυπριακό τυρί, το οποίο βράζεται για να γίνει. Εφόσον πήξει το γάλανο όταν το πίζουν με την πικιά, μετά το κόβουν και το ξαναβάζουν στο τυρόγαλο και βράζει μέχρι να βγει στην επιφάνεια και μετά το περνάνε από το αλάτι. Αυτό είναι το χαλούμι. Σ' αρέσει η δουλειά του? Αυτό είναι ανθόνερο, το οποίο το έχω φτιάξει εγώ από μόνη μου, από τους ανθούς. Νερό. Από τα δικά μου λεμονόδεντρα. Και πώς γίνεται? Γίνεται απόσταξη. Μαζεύεις τους ανθούς, τους βάζεις μετά σε αποσταχτήρα μαζί με νερό. Δηλαδή βγαίνουν μόνο λίγες σταγονίτσες μετά. Το βάζεις στη φωτιά, βράζει, αλλά από πάνω στον αποσταχτήρα πρέπει συνέχεια να τρέχει κρύο νερό για να υδροποιούνται οι ατμοί που πάνε πάνω. Και αυτό αρχίζει και στάζει σταγόνα σιγά σιγά και βγαίνει αυτό το άρωμα. Δηλαδή για ένα ποτήρι τέτοιο, πόσα λουλούδια θέλεις? Θέλεις αρκετά, μια κόφτα μεγάλη. Και πού το βάζουμε αυτό τώρα? Στις κρέμες. Τώρα θα το βάλουμε στη μυζήθρα που θα φτιάξουμε τα γλυκά τα μπουρέκια, μαζί με κανέλα, ανθό νερό. Αυτό το ανθόνερο το χρησιμοποιούμε νομίζω εδώ στην Ελλάδα και το χειμώνα, έτσι, στα γλυκά που είναι τα Χριστούγεννα, κουραμπιέδες. Βάζουν επίσης μπορεί να περάσεις και το πρόσωπο. Και να σου πω Μάρο, η κουζίνα η κυπριακή τώρα δεν έχει επιρροές από άλλες χώρες, γιατί συνορεύει ουσιαστικά μέσω θάλασσας με Συρία, με Ισραήλ, με χώρες εξωτικές. Σίγουρα έχει επιρροές. Πρέπει να έχει πιο πολλές επιρροές από την Ελλάδα. Από Μικρά Ασία και από Τουρκία. Από Μικρά Ασία. Από την Ελλάδα σίγουρα. Γιατί γεωγραφικά ανήκει και στην Ασία γεωγραφικά. Δηλαδή και από εκεί. Πολλές γεύσεις πρέπει να έχετε. Πολλές Μικρασιάτες. Αρμένιδες, Έλληνες έχουν πάει πάρα πολύ και στην Κύπρο. Και με την ελληνική κουζίνα μοιάζει, τώρα που ζεις εδώ στη Λίμνη, πώς το βλέπεις, μοιάζει? Όχι πάρα πολύ. Όχι πάρα πολύ. Είναι διαφορετική δηλαδή. Η κυπριακή κουζίνα είναι πιο πικάντικη. Και όσοι Έλληνες πηγαίνουν στην Κύπρο, γυρίζουν πίσω με τις καλύτερες εντυπώσεις για τα φαγητά που φάγανε εκεί. Ωραία τα κυπριακά φαγητά δηλαδή. Τι έχει μέσα το σιρόπι, ζάχαρη? Έχω βάλει 2 ποτήρια ζάχαρη, 2,5 ποτήρια νερό και 2 φλούδες πορτοκάλι μέσα. Το σύνολο θέλει να βράσει μόνο 8 λεπτά. Το σβήνουμε μετά. Αυτό είναι κύριος φαγητό στην Κύπρο, τα μπουρεκάκια? Σε ορισμένους ναι. Όταν είναι αλμυρά, το τρώνε σαν κύριο φαγητό, με ένα κρασάκι, μπορεί σαν μεζεδάκι να το βγάλω. Τα δε γλυκά τα βγάζουν συνήθως και για κέρασμα. Αν καλέσουν κάποιους στο σπίτι για καφέ, μπορεί να φτιάξουν τέτοια για να συνοδεύσουν τον καφέ με μπουρεκάκι.
Ωραία, να πάρουμε και από ένα γλυκό με το σιροπάκι και να πάρω και από το άλλο. Ευχαριστώ πολύ. Ένα σκέτο. Για να δούμε πώς είναι. Αυτό είναι το αλατισμένο. Ναι, πρώτα τρώμε αυτό και μετά. Σ' αρέσει? Πολύ ωραία. Και καταλαβαίνεις το δυόσμο. Ναι. Εμείς χρησιμοποιούμε πάρα πολύ το δυόσμο στην Κύπρο. Οπότε σχεδόν σε όλα τα φαγητά, σχεδόν. Πάρα πολύ. Τι είναι αυτά, Μαρόλα? Αυτά τα δουλεύεις τώρα όλα? Όχι. Αυτά είναι δουλειά αρκετού καιρού. Γιατί αυτά θέλουν πάρα πολύ χρόνο, γιατί έχουν πάρα πολύ δουλειά. Πολύ ωραία. Και αυτό. Αυτό τι πέτρα είναι αυτή? Αυτή είναι πέτρα από τη θάλασσα. Και ασίμι, Ασίμι, ναι. Πάρα πολύ ωραία. Και με τι υλικά δουλεύεις? Ασίμι. Ασίμι, χαλκό, μπρούτζο και αλουμίνιο. Μπρούτζο, αυτό, μπρούτζο. Αυτό είναι χαλκός. Αυτός είναι χαλκός. Ναι, το μπρούτζο είναι αυτό, το κίτρινο. Αυτό είναι με αλουμίνιο. Και πού τα παρουσιάζεις, σε εκθέσεις? Σε διάφορες εκθέσεις, ή αν κάποιος ενδιαφέρεται μπορεί να έρθει στο σπίτι μου να μου πει, σου πει ότι θέλει κάτι. Και αν θέλει κάτι μπορεί να επιλέξει τι του αρέσει. Πάρα πολύ ωραία. Ούτε ξέρει κανείς τι να πρωτοκοιτάξει. Αυτά είναι με τη θάλασσα το γυαλί. Τα C-Class Jewelry λέγονται αυτά. Και αυτό το γυαλί για να γίνει, να το βρει στην παραλία, πρέπει τουλάχιστον να κάνει 3 χρόνια στο νερό της θάλασσας μέσα. Για να γίνει αυτό το λίγο πράγμα που βλέπεις εδώ. Διαφορετικά δεν είναι για να το εκμεταλλευτείς. Κατάλαβα. Δηλαδή θέλει δουλειά ακόμη και η συλλογή της πέτρας από τη θάλασσα. Σίγουρα. Αυτά είναι διαλεγμένα από, μπορεί να δεις κάτω να έχω ένα κουβά γεμάτο και είναι μόνο αυτά που δουλεύονται, τα άλλα δεν είναι για... Και αυτό εδώ πώς είναι τόσο λεπτό, σε φύλλο το παίρνεις? Εκείνο το παίρνω σε φύλλο, αλλά τα περνάμε από κύλινδρο, λεπτένει και μετά με το σφυρί γίνονται όλα αυτά που βλέπεις, οι γραμμές. Και το επάργυρο στο κέντρο πάλι έγινε από μένα με φωτιά. Και το εργαστήριο κάτω, πώς το σκέφτηκες να το φτιάξεις? Γιατί πήγαινες αλλού και δούλευες αυτά και μετά... Όταν ερχόμουν σπίτι μου πρέπει να δουλέψω. Και άρχισες να αγοράζεις μηχανήματα σιγά σιγά. Τα μηχανήματα που χρειαζόμουν κάθε τόσο. Ευχαριστώ πάρα πολύ που μου τα έδειξες όλα αυτά και ότι μου έδειξες και αυτά τα μαγειρέματα, αυτά τα μπουρεκάκια που φτιάχνετε στην Κύπρο. Ευχαριστήθηκα πάρα πολύ τη σημερινή μου μέρα και σου εύχομαι να είσαι πάντα καλά και να φτιάξεις ωραία πράγματα. Σε ευχαριστώ πολύ.